Από ό,τι βλέπουμε και γύρω μας, εδώ έχουμε ορεινό όγκο με πάρα πολύ πυκνή βλάστηση. Αυτό ακριβώς κοιτάνε να εκμεταλλευτούν τα οργανωμένα κυκλώματα που εισάγουν τα ναρκωτικά από την Αλβανία στην Ελλάδα. Οι τρεις αστυνομικοί της δίωξης ναρκωτικών Ιωαννίνων φορούν αλεξίσφαιρα γυλαίκα και περπατούν με το χέρι στο όπλο. Σταματούν κάθε τόσο για να παρατηρήσουν το έδαφος και να ακούσουν βαθιά μέσα στο δάσος. Σηκώνουμε το κεφάλι στον ουρανό. Τα δέντρα κρύβουν τον ήλιο, ακούγονται μόνο πουλιά. Αυτό το γαλήνιο μέρος στα σύνορα Ελλάδας-Αλβανίας θεωρείται η κόκκινη ζώνη για την παράνομη διακίνηση κάναβης σε ολόκληρη την Ευρώπη. Είμαι ο Κώστας Κουκουμάκας, ερευνητής δημοσιογράφος και πέρασα το μεγαλύτερο μέρος του 2020 κάνοντας μια έρευνα για την παράνομη και νόμιμη οικονομία της κάναβης, ταξιδεύοντας σε Ελλάδα, Βόρεια Μακεδονία και Αλβανία. Η έρευνα πραγματοποιήθηκε με την υποστήριξη του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED, που ιδρύθηκε το 2018 με αποκλειστική δωρεά από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Μέρος της έχει δημοσιευθεί σε μέσα της Ελλάδας και του εξωτερικού. Το σημερινό πρώτο, αλλά και στα επόμενα 3 επεισόδια, θα δούμε την αθέατη πλευρά μιας μπίζνας εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ. Η ιστορία ξεκινά ακολουθώντας τη δίωξη ναρκωτικών στα σύνορα Ελλάδας-Αλβανίας. Μετά το χωριό Χαραυγή, τα σύνορα είναι περίπου 1 χιλιόμετρο μπροστά μας. Δεν υπάρχει σειρματόπλεγμα ή άλλο εμπόδιο κατά μήκος των συνόρων. Την κάναβη μεταφέρουν με τα πόδια Αλβανοί που ζουν στα απέναντι χωριά. Γνωρίζουν τα περάσματα σαν την παλάμη τους. Πολλοί έχουν εργαστεί ως βοσκοί σε ελληνικά κοπάδια. Είναι βουνίσχοι χωρικοί που μπορούν να επιβιώσουν για μέρες στο δάσος. Ο αστυνομικός Λάμπρος Τσουμάνης, επικεφαλής της ομάδας που δέχτηκε να την ακολουθήσουμε, λέει ότι οι διακινητές δεν πληρώνονται περισσότερα από 500 ευρώ για κάθε μεταφορά. Οι σάκοι που κουβαλούν όμως κοστίζουν εκατομμύρια. Γι' αυτό και συνήθως χρησιμοποιούν είτε άτομα, είτε και ζώα όπως μουλάρια, γαϊδούρια ή άλογα, όπου παραλαμβάνουν τα ναρκωτικά από το αλβανικό έδαφος και μεταφέροντάς τα μέσα από δύσβατα μονοπάτια με πυκνή βλάστηση, προσπαθούν να τα καταλήξουν σε ένα προκαθορισμένο σημείο του ελληνικού εδάφους. Εκεί συνήθως θα έρθει ένα αυτοκίνητο να τα παραλάβει, με έναν οδηγό ο οποίος γνωρίζει ακριβώς τις λεπτομέρειες, με σκοπό να τα εισαγάγει και να τα προωθήσει περαιτέρω προς το εσωτερικό της χώρας μας. Το 2020 οι ελληνικές αρχές κατέσχεσαν 1,5 τόνο κάναβης σε αυτά εδώ τα περάσματα. Το 2018 και το 2019 είχαν κατασχεθεί περίπου 9 τόνοι. Όταν αναφερόμαστε σε μια σύλληψη, συνήθως για εμάς μια σύλληψη είναι περίπου στα 100 κιλά. Μια μέση ποσότητα. Έτσι. Τώρα εξαρτάται βέβαια και από την υπόθεση κάθε φορά. Έχει παρατηρηθεί να έχουμε συλλάβει και 1,5 τόνο φορτωμένο σε φορτηγό, έτσι. Αλλά και συνήθως όμως είναι τα 100 κιλά, δηλαδή όσο και το πλήστον αναφερόμαστε σε τέτοιες ποσότητες. Η αλβανική παραγωγή μπορεί να συγκριθεί μόνο με χώρες του καρτέλ της Λατινικής Αμερικής. Η έρευνα μας οδηγεί στην απέναντι πλευρά των συνόρων. Όσοι παρακολουθούν την υπόθεση της κάναβης στα σύνορα, μας είπαν όλοι το ίδιο πράγμα. Ότι υπάρχει εποχή πριν και μετά την επιδρομή στο Λαζαράτι. Το καλοκαίρι του 2014, οι ειδικές δυνάμεις της αλβανικής αστυνομίας εισέβαλαν στο χωριό, λίγα χιλιόμετρα μετά τα σύνορα. Οι καλλιεργητές αμήνθηκαν στεναρά για περίπου μια εβδομάδα. Όταν σήκησαν τα Καλάσνικοφ, κατασχέθηκαν 25 τόνοι κάναβης, 90.000 χασισόδεντρα και επίσης εκατοντάδες πολεμικά όπλα, ακόμη και αντιαρματικές ρουκέτες. Ο Αλβανός πρωθυπουργός Έντι Ράμα δήλωσε μετά την επιχείρηση στο Λαζαράτι. Η αστυνομία διέλυσε ένα ταμπού 20 ετών μια ζώνη εγκλήματος που είχε αυτοχαρακτηριστεί ανεξάρτητη δημοκρατία και είχε μετατραπεί σε σύμβολο ντροπής για τη χώρα. Ο Ράμα υποσχέθηκε ότι ο πόλεμος κατά των ναρκωτικών θα συνεχιστεί με στόχο την πρόοδο και την πολυπόθετη ευρωπαϊκή ένταξη της χώρας. Ο ίδιος βρίσκεται έως σήμερα στο τιμόνι της Αλβανίας. Η κατάσταση όμως έχει ελάχιστα αλλάξει. Η τελευταία έκθεση για τα ναρκωτικά του State Department είναι αποκαρδιωτική. Όπως σημειώνεται, η Αλβανία παραμένει μια χώρα παραγωγός κάναβης και έδρα διεθνών εγκληματικών οργανώσεων που εμπλέκονται στη διακίνηση ναρκωτικών στην Ευρώπη και πέραν αυτής. Δεν είναι δύσκολο να βρεις έναν μεγαλοπαραγωγό κάναβης στην Αλβανία, αρκεί να εξηγήσεις τι ακριβώς χρειάζεσαι από αυτόν.
κανείς δεν έχει καιρό για χάσιμο. Ο Αρτάν ζήτησε να μιλήσει με ψεύτικο όνομα στον άνθρωπο που του μετέφερε τις ερωτήσεις μας σε χαρτί. Φορούσε παντελόνι Gucci και μοδάτα sneakers. Καθισμένος σε ένα μπαρ στην παραλιακή πόλη Φλόρα, εξήγησε πώς μπορείς να βγάλεις πολλά χρήματα, τουλάχιστον μέχρι να σε πιάσει η αστυνομία. Όπως είπε, υπάρχουν 3 βασικοί κανόνες. Καλή πρόσβαση σε νερό, να μείνεις μακριά από αδιάκριτα βλέμματα και να έχεις μεγάλη υπομονή. Ο Αρτάν είπε ότι η ομάδα του φύτεψε την περσινή χρονιά 50.000 φυτά σε ένα καλό σημείο περίπου 3 ώρες με τα πόδια από το Τεπελένι. Αν ο αριθμός είναι αληθινός, τότε είναι μια πολύ μεγάλη φυτεία ακόμη και για τα δεδομένα της Αλβανίας. Μετά τη συνέντευξη, έστειλε στο WhatsApp φωτογραφίες από τη φυτεία, που πράγματι φαινόταν μεγάλη. Οι σπόροι εισάγονται από την Ολλανδία. Κάθε φυτό θα μας δώσει 200 με 500 γραμμάρια. Νερό υπάρχει σε κοντινή πηγή και τραβήξε με 2 χιλιόμετρα λάστιχο. Η φυτεία χρειάζεται επίσης λίπασμα, περίπου 5 ευρώ για κάθε ρίζα. Στέλνω τον πατέρα μου να αγοράσει, γιατί χρησιμοποιεί το ίδιο για τα σταφύλια και τις ελιές. Επίσης, στα καταστήματα γεωπονικών ειδών έχουν βάλει κάμερες. Όσο λιγότερα ίχνη αφήνεις, τόσο καλύτερα για σένα, είπε ο Αρτάν. Ο ίδιος έχει 8 εργάτες στο βουνό, που χρειάζονται 700 ευρώ το μήνα για τρόφιμα. Ένας από αυτούς κατεβαίνει μια φορά στις 10 μέρες στην πόλη για να αγοράσει εφόδια: μακαρόνια, λάδι, ρύζι, τυρί, λαχανικά και ψωμί. Οι περισσότεροι εργάτες θα πληρωθούν όχι με χρήματα, αλλά με ένα μερίδιο σε κάναβη. Στην Αλβανία, η παραγωγή του Αρτάν θα πιάσει 1.000 με 1.200 ευρώ το κιλό. Στο εξωτερικό, δηλαδή την Ιταλία και την Ελλάδα, θα πουληθεί σε διπλάσια τιμή. Ο Έντι Ράμα δεν είχε μιλήσει ποτέ για νόμιμη παραγωγή της κάναβης. Τον Μάιο του 20 ανακοίνωσε ευνηδιαστικά ότι η κυβέρνησή του επεξεργάζεται ένα νομοσχέδιο για την παραγωγή φαρμακευτικών σκευασμάτων. Αυτό πυροδότησε πολιτική κόντρα, κυρίως όμως ένα πρωτοφανές δημόσιο debate μεταξύ νομικών και οικονομολόγων. Ο Ζεφ Πρέκι είναι επικεφαλής του Αλβανικού Κέντρου Οικονομικής Έρευνας στα Τύρανα. Είναι απόλυτα αρνητικός στο ενδεχόμενο νομιμοποίησης της κάναβης για ιατρικούς λόγους. Όπως λέει, σε μια τέτοια υποθετική περίπτωση, πιθανότατα θα επαναληφθεί αυτό που συμβαίνει κάθε φορά με την απελευθέρωση των νέων αγορών. Θα υπάρξει μια διεφθαρμένη διαδικασία διοδότησης προς όφελος συγκεκριμένων οικογενειών, υψηλόβαθμων πολιτικών που κάνουν business ή ακόμη χειρότερα του οργανωμένου εγκλήματος. Ο Μάρκ Κρόφορντ, Αμερικανός επιχειρηματίας που ζει στην Αλβανία, βρίσκεται στην απέναντι όχθη. Πρώην επικεφαλής του Αμερικανικού Επιμελητηρίου στα Τύρανα, ανήκει σε αυτούς που μιλούν ανοιχτά υπέρ της νόμιμης παραγωγής, παρότι αρχικά ήταν αντίθετος ως ρεπουμπλικάνος από το Τέξας. Ο Κρόφορντ άλλαξε γνώμη αφότου παντρεύτηκε μια γυναίκα με καταγωγή από τη Δερβιτσάνη, κομμόπολη με ισχυρό ελληνικό μειονοτικό στοιχείο απέναντι από το Λαζαράτι, και άρχισε έτσι να επισκέπτεται την κόκκινη ζώνη. Υπήρχε αυτός ο τύπος, και νομίζω είναι αληθινή η ιστορία, που δεν ήταν από το Λαζαράτι. Η γυναίκα του πέθανε, είχε μια κόρη και ήταν φτωχός. Και είπε: «Οκ, θα καλλιεργήσω λίγη μαριχουάνα». Φύτεψε καλαμπόκι γύρω της, αλλά η κάναβη μεγάλωσε πιο γρήγορα. Κάποιος το είπε στην αστυνομία και τον έκλεισαν μέσα. Σκεφτόμουν την καημένη την κόρη του. Η μαμά της είχε πεθάνει, ο μπαμπάς της ήταν φτωχός και τώρα στη φυλακή. Ενώ αν ζούσαν 500 μέτρα πιο εκεί, στο Λαζαράτι, θα ήταν πλούσιοι. Και ξανασκέφτηκα, προστατεύει στα αλήθεια ο νόμος αυτόν τον κακομοίρη? Μπα, μάλλον τον τιμωρεί. Στα ποινικά δικαστήρια της Αλβανίας είναι συνηθισμένο να οδηγούνται ολόκληρες οικογένειες, κυρίως από την επαρχία, που καλλιεργούν κάναβη στο πίσω μέρος της αυλής τους αντί για λαχανικά. Για αυτούς προβλέπονται οι ίδιες ποινές με τα μέλη των εγκληματικών οργανώσεων, δηλαδή κάθριξη 20 ετών. Υπολογίζεται ότι υπάρχουν 800 με 1000 κρατούμενοι με αυτά τα χαρακτηριστικά στις φυλακές. Στα Τύρανα πληθαίνουν οι φωνές που ζητούν αμνηστία για τους μικροκαλλιεργητές της υπαίθρου. Ο Κρόφορντ λέει ότι η Αλβανία στο θέμα της κάναβης σπαταλά αστυνομικές δυνάμεις και χρήματα χωρίς αποτέλεσμα. Μοιάζει, όπως λέει, με μια ποδοσφαιρική ομάδα που συνεχώς χάνει, όμως επιμένει να μην αλλάζει τακτική. Η αγορά μεγαλώνει κάθε χρόνο. Ό,τι και αν προσπαθούν. Είτε με περισσότερη αστυνομία, είτε με πιο σκληρούς νόμους, το εμπόριο αναπτύσσεται.
και όλοι το βλέπουν. Τίποτα δεν δουλεύει για να το σταματήσει. Είναι σαν να έχεις μια ποδοσφαιρική ομάδα που κάθε χρόνο αλλάζεις τον προπονητή, αλλάζεις τους παίχτες, αλλά κάθε χρόνο χάνεις. Ίσως χρειάζεται να αλλάξεις την τακτική σου. Είναι το μόνο που σου έχει μείνει. Μέχρι να αλλάξει ποδοσφαιρικό σύστημα η αλβανική κυβέρνηση, ο καλλιεργητής Αρτάν στη Φυτία έξω από το Τεπελένι ανησυχεί μόνο για τα drones που σηκώνει καμιά φορά η αστυνομία. Το μεγαλύτερο μέρος της παραγωγής μου θα φτάσει στην Ιταλία με ταχύπλα, όμως ήδη έχουμε μεγάλες παραγγελίες από την Ελλάδα, είπε στον άνθρωπο που του μετέφερε τις ερωτήσεις μας για τη συνέντευξη. Τα ναρκωτικά θα μεταφερθούν σε ένα χωριό κοντά στα ελληνικά σύνορα και θα περάσουν με τα πόδια ή με μουλάρια. Είναι ένα ασφαλές πέρασμα εδώ και χρόνια, είπε. Η έρευνα οδηγεί πίσω στην Ελλάδα. Βρισκόμαστε στην Κοκκίνα Μαγνησίας. Πίσω μου βλέπετε 30 στρέμματα βιομηχανικής κάναβης, την οποία την καλλιεργούμε για παραγωγή ανθού και σπόρου. Η σειρά podcast «Το Βαλκανικό Τρίγωνο της Κάναβης» βασίζεται σε μια έρευνα που πραγματοποιήθηκε με την υποστήριξη του μικροδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED. Μπορείτε να την ακούσετε στο imed.org ή σε οποιαδήποτε πλατφόρμα προτιμάτε να ακούτε podcasts. Έρευνα αφήγηση Κώστας Κουκουμάκας. Sound design και μίξη ήχου Άρης Αθανασόπουλος. Παραγωγή Παναγιώτης Μένεγος.